Μια ισχυρή γυναίκα αρχίζει να χάνει τη δύναμή της μέσα στο ίδιο της το σπίτι, περιτριγυρισμένη από πολυτέλεια και σιωπή. Ενώ όλοι πιστεύουν ότι είναι απλώς το βάρος της ηλικίας, κάτι αόρατο συμβαίνει στα παρασκήνια. Μια φαινομενικά στοργική παρουσία αρχίζει να ελέγχει κάθε λεπτομέρεια της ζωής της. Αλλά μια προσεκτική ματιά αντιλαμβάνεται ότι αυτή η ευθραυστότητα μπορεί να μην είναι φυσιολογική. Αν αυτή η ιστορία σας κίνησε το ενδιαφέρον, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι και πείτε μας από ποια πόλη παρακολουθείτε. Συνεχίζουμε. Η Αθήνα δεν κοιμάται ποτέ. Η πόλη πάλεται μέρα και νύχτα, σαν μια γιγάντια καρδιά που χτυπά ασταμάτητα. Στις φαρδιές λεωφόρους τα αυτοκίνητα τρέχουν βιαστικά. Στα στενά σοκάκια η ζωή κυλά αργά. Και ακριβώς σε αυτή την αντίθεση, σε αυτόν τον χορό ανάμεσα στην πολυτέλεια και τον αγώνα, ξεκινά η ιστορία μας. Στην Κηφισιά, μια από τις πιο αριστοκρατικές περιοχές της πρωτεύουσας, υψώνεται μια επιβλητική έπαυλη. Υψηλή της τείχη φυλάνε άψογους κήπους, μαρμάρινα συντριβάνια και μια αρχιτεκτονική που συνδυάζει το κλασικό με το μοντέρνο. Εκεί η σιωπή έχει άλλο βάρος. Είναι μια σιωπή ακριβή, προστατευμένη από κάμερες και ηλεκτρονικές πύλες. Μια σιωπή που κρύβει περισσότερα από όσα αποκαλύπτει. Μέσα σε αυτή την έπαυλη ζει η κυρία Ελένη Κωνσταντινίδου, μια γυναίκα 73 ετών που κουβαλά στο επώνυμό της το βάρος γενεών. Χήρα εδώ και σχεδόν 10 χρόνια έχτισε στο πλευρό του συζύγου της μια αυτοκρατορία στον τομέα των ακινήτων. Ήταν δεκαετίες δουλειάς, δύσκολων αποφάσεων, θυσιών που διαμόρφωσαν όχι μόνο την περιουσία της οικογένειας, αλλά και την ισχυρή προσωπικότητα της Ελένης. Ήταν πάντα μια γυναίκα αποφασιστική, με σταθερή άποψη, ικανή να διευθύνει συσκέψεις και διαπραγματεύσεις με την ίδια κομψότητα που επέλεγε τα λουλούδια για το σαλόνι. Αλλά ο χρόνος αυτός ο αδίστακτος κύριος άρχισε να ζητά το τίμημά του. Τους τελευταίους μήνες η κυρία Ελένη δεν ήταν πια η ίδια. Το βλέμμα της, άλλοτε διεισδυτικό και αποφασιστικό, τώρα φαινόταν χαμένο σε κάποιο μακρινό σημείο. Τα βήματά της, άλλοτε σταθερά στον μαρμάρινο διάδρομο, έγιναν αργά και ανασφαλή. Ένιωθε μια συνεχή αδυναμία, μια ζαλάδα που ερχόταν χωρίς προειδοποίηση, μια κούραση που δεν περνούσε ούτε με πολλές ώρες ύπνου. Οι γιατροί έρχονταν και έφευγαν. Εξετάσεις γίνονταν, αποτελέσματα αναλύονταν, διαγνώσεις προτείνονταν και μετά απορρίπτονταν. Τίποτα δεν φαινόταν να εξηγεί με σαφήνεια τι συνέβαινε. Ήταν σαν το σώμα της κυρίας Ελένης να έσβηνε αργά, χωρίς προφανή αιτία. Ο Αλέξανδρος Κωνσταντινίδης, ο μοναχογιός της Ελένης, ήταν ένας άντρας 42 ετών, ψηλός, με μαλλιά που είχαν ήδη αρχίσει να γκριζάρουν στους κροτάφους, πάντα ντυμένος με άψογα κοστούμια. Κληρονόμησε από τον πατέρα του το ταλέντο στις επιχειρήσεις και από τη μητέρα του τη φιλοδοξία να εξελίσσεται συνεχώς. Το γραφείο του βρισκόταν στη Λεωφόρο Κηφισίας, σε ένα από τα πιο μοντέρνα κτίρια της πόλης, με πανοραμική θέα που έφτανε μέχρι την Πάρνηθα τις καθαρές μέρες. Ο Αλέξανδρος ζούσε ανάμεσα σε συσκέψεις, ταξίδια στο εξωτερικό, δείπνα με επενδυτές και παρουσιάσεις έργων. Το κινητό του δεν σταματούσε ποτέ να χτυπά. Η ατζέντα του ήταν πάντα γεμάτη. Πίστευε ειλικρινά ότι έκανε το καλύτερο για τη μητέρα του. Άλλωστε, είχε προσλάβει τους καλύτερους γιατρούς. Είχε εξασφαλίσει ότι θα είχε ό,τι καλύτερο. Και κυρίως είχε φέρει στο σπίτι κάποια που θα μπορούσε να φροντίζει την Ελένη με πλήρη αφοσίωση. Αυτό το άτομο ήταν η Βικτόρια Παυλίδου, μια γυναίκα 38 ετών, κομψή όσο λίγες. Εμφανίστηκε στη ζωή της οικογένειας πριν από περίπου 6 μήνες, προτινόμενη από ένα γραφείο που ειδικευόταν σε ιδιωτικούς φροντιστές. Η Βικτόρια είχε ένα εντυπωσιακό βιογραφικό, πτυχίο νοσηλευτικής, εμπειρία με ηλικιωμένους, άψογες συστάσεις. Αλλά περισσότερο από αυτό, είχε κάτι που κέρδιζε με την πρώτη ματιά. Ένα ζεστό χαμόγελο, μια απαλή φωνή και την ικανότητα να κάνει οποιονδήποτε να νιώθει ξεχωριστός. Από τότε που ανέλαβε τη φροντίδα της κυρίας Ελένης, η Βικτόρια αναδιοργάνωσε πλήρως την καθημερινότητα του σπιτιού. Καθιέρωσε αυστηρά ωράρια για τα γεύματα, τα φάρμακα, τις περιόδους ανάπαυσης. Δημιούργησε ένα σύστημα ελέγχου που φαινόταν τέλειο. Ο Αλέξανδρος ανακουφίστηκε. Επιτέλους κάποιος ικανός
φρόντιζε τη μητέρα του ενώ εκείνος διαχειριζόταν τις οικογενειακές επιχειρήσεις. Αυτό που δεν αντιλαμβανόταν ο Αλέξανδρος, χαμένος στους ισολογισμούς και τα συμβόλαια του, ήταν ότι σιγά σιγά η μητέρα του απομονωνόταν από τον κόσμο. Οι επισκέψεις παλιών φιλενάδων αποθαρρύνονταν. Η Βικτόρια είχε πάντα μία πιστική εξήγηση. Η κυρία Ελένη ήταν πολύ κουρασμένη, ο γιατρός συνέστησε απόλυτη ξεκούραση, οποιαδήποτε αναστάτωση θα μπορούσε να επιδεινώσει την κατάστασή της. Οι φίλες, ανήσυχες και με σεβασμό, κατέληγαν να δέχονται. Τηλεφωνούσαν, έστελναν λουλούδια, αλλά η προσωπική επαφή γινόταν όλο και πιο σπάνια. Μέσα στην έπαυλη εγκαταστάθηκε μια σιωπηλή ρουτίνα. Η Βικτόρια έλεγχε τα πάντα με σχεδόν στρατιωτική αποτελεσματικότητα. Η ίδια ετοίμαζε τα γεύματα της κυρίας Ελένης, επέλεγε τα φάρμακα, οργάνωνε το πρόγραμμα της ημέρας. Και πάντα υπήρχε ένας λόγος για να παραμένει η κυρία Ελένη στα δωμάτια της, μακριά από οποιαδήποτε κίνηση του σπιτιού. Σε αυτό το σκηνικό μπήκε η Μαρία Παπαδοπούλου, μια γυναίκα 51 ετών, κοντή, με μελαχρινή επιδερμίδα και χέρια σκληρά από τη δουλειά. Η Μαρία ήταν υπάλληλος του σπιτιού μόλις 3 μήνες. Είχε προσληφθεί για να βοηθά στον καθαρισμό και τη γενική οργάνωση της έπαυλης, ένα ηράκλειο έργο σε ένα μέρος τέτοιου μεγέθους. Η Μαρία ξυπνούσε στις 4:30 το πρωί κάθε μέρα. Έφευγε από το σπίτι της στο Περιστέρι, έπαιρνε 2 γεμάτα λεωφορεία και το μετρό, που ήταν πάντα ασφικτικά γεμάτο, για να φτάσει στην Κηφισιά στις 7 ακριβώς. Ήταν μητέρα 3 παιδιών, του Γιάννη, 23 ετών, που δούλευε ως διανομέας, της Κατερίνας, 19 ετών, φοιτήτριας παιδαγωγικής σε δημόσιο πανεπιστήμιο, και του Τάσου, 15 ετών, ακόμα στο Λύκειο. Ο σύζυγός της, ο κύριος Κώστας, ήταν νυχτοφύλακας. Βλέπονταν λίγο, αλλά η αγάπη που τους ένωνε ήταν δυνατή, χτισμένη με κόπο και αλληλοκατανόηση. Για τη Μαρία αυτή η δουλειά ήταν μια ευλογία. Ο μισθός ήταν καλός, καλύτερος από οτιδήποτε είχε καταφέρει ποτέ. Αλλά περισσότερο από αυτό ένιωθε ότι επιτέλους βρισκόταν σε ένα μέρος όπου μπορούσε να εργαστεί με αξιοπρέπεια, όπου ο κόπος της θα αναγνωριζόταν. Καθάριζε κάθε δωμάτιο με φροντίδα. Μεταχειριζόταν κάθε πολύτιμο αντικείμενο εκείνου του σπιτιού σαν να ήταν δικό της. Αλλά η Μαρία είχε κάτι που τα χρήματα δεν αγοράζουν, μια οξυμένη διαίσθηση ανεπτυγμένη από χρόνια παρατήρησης και σκληρής ζωής. Ήξερε να διαβάζει τους ανθρώπους. Μπορούσε να αντιληφθεί πότε κάτι δεν πήγαινε καλά, ακόμα κι αν κανείς δεν έλεγε τίποτα. Και από τότε που άρχισε να δουλεύει σε εκείνη την έπαυλη, κάτι ενοχλούσε βαθιά τη Μαρία. Τις πρώτες μέρες νόμιζε ότι ήταν απλώς η ιδέα της, αλλά με τον καιρό τα σημάδια γίνονταν πιο ξεκάθαρα. Η κυρία Ελένη ήταν πάντα νησταγμένη, με βλέμμα απλανές. Όταν η Μαρία τη συναντούσε στους διαδρόμους, η κυρία περπατούσε σαν να ήταν σε έκσταση, κρατώντας από τα έπιπλα, αναπνέοντας με δυσκολία. Και πάντα, μα πάντα, η Βικτόρια ήταν κοντά, ελέγχοντας κάθε κίνηση. Η Μαρία άρχισε να παρατηρεί μικρές λεπτομέρειες. Τα σκουπίδια από το δωμάτιο της κυρίας Ελένης είχαν πάντα περίεργες συσκευασίες, φιαλίδια χωρίς ετικέτα, αμπούλες που έμοιαζαν να έχουν ανοιχτεί βιαστικά. Τα γεύματα που ετοίμαζε η Βικτόρια έμεναν σχεδόν άθικτα στο πιάτο. Και κάθε φορά που η Μαρία πλησίαζε το δωμάτιο της κυρίας Ελένης, η Βικτόρια εμφανιζόταν ξαφνικά με εκείνο το ευγενικό χαμόγελο, αλλά με μάτια που έλεγαν καθαρά «Δεν θα έπρεπε να είσαι εδώ». Μια μέρα, η Μαρία καθάριζε τον διάδρομο του δεύτερου ορόφου όταν άκουσε φωνές από το γραφείο. Ήταν η Βικτόρια που μιλούσε στο τηλέφωνο. Η Μαρία δεν είχε πρόθεση να κρυφακούσει, αλλά κάτι στον τόνο της φωνής της γυναίκας την έκανε να σταματήσει. Η Βικτόρια μιλούσε χαμηλόφωνα, αλλά με μια ψυχρότητα που ερχόταν σε πλήρη αντίθεση με τη γλυκύτητα που έδειχνε μπροστά στον Αλέξανδρο. Όλα προχωρούν σύμφωνα με το σχέδιο. Λίγες εβδομάδες ακόμα και όλα θα έχουν τελειώσει. Γίνεται όλο και πιο αδύναμη, κανείς δεν υποψιάζεται τίποτα. Ο γιος είναι εντελώς στον κόσμο του. Τέλεια. Απλά χρειαζόμαστε υπομονή. Η Μαρία ένιωσε ένα ρίγος να διαπερνά τη σπονδυλική της στήλη. Απομακρύνθηκε γρήγορα, προσποιούμενη ότι δεν είχε ακούσει τίποτα, αλλά η καρδιά της χτυπούσε δυνατά στο στήθος. Εκείνες οι λέξεις αντιχούσαν στο μυαλό της. Όλα προχωρούν σύμφωνα με το σχέδιο. Γίνεται όλο και πιο αδύναμη.
Κανείς δεν υποψιάζεται τίποτα. Εκείνο το βράδυ, επιστρέφοντας σπίτι στο γεμάτο λεωφορείο, η Μαρία δεν μπορούσε να σταματήσει να σκέφτεται. Γνώριζε τέτοιου είδους καταστάσεις. Είχε ακούσει παρόμοιες ιστορίες στη γειτονιά, περιπτώσεις ευάλωτων ανθρώπων που τους χειραγωγούσαν, που τους εκμεταλλεύονταν. Αλλά εκεί, σε εκείνη την πολυτελή έπαυλη, περιτριγυρισμένη από πλούτο και ασφάλεια, φαινόταν αδύνατο. Ποιος θα την πίστευε, μια απλή υπάλληλο, ενάντια σε μια επαγγελματία με τόσο καλές συστάσεις όπως η Βικτόρια? Τις επόμενες μέρες, η Μαρία άρχισε να παρατηρεί τα πάντα με ακόμα μεγαλύτερη προσοχή. Σημείωνε νοερά τις ώρες που η Βικτόρια έμπαινε και έβγαινε από το δωμάτιο της κυρίας Ελένης. Παρατηρούσε τις συσκευασίες που εμφανίζονταν στα σκουπίδια, πρόσεχε τις συνομιλίες στο τηλέφωνο. Και όσο περισσότερο παρατηρούσε, τόσο περισσότερο πειθόταν ότι κάτι τρομερό συνέβαινε εκεί. Ένα πρωινό του Δεκεμβρίου, με τα Χριστούγεννα να πλησιάζουν, η Μαρία μπήκε στο δωμάτιο της κυρίας Ελένης για να αλλάξει τα σεντόνια. Η κυρία καθόταν στην πολυθρόνα δίπλα στο παράθυρο, κοιτάζοντας τον κήπο. Όταν αντιλήφθηκε την παρουσία της Μαρίας, η κυρία Ελένη γύρισε το πρόσωπό της και τα μάτια της, για μια σύντομη στιγμή, φάνηκαν να ανακτούν λίγη από εκείνη την παλιά διάβγεια. «Εσύ, κοπέλα μου», είπε η κυρία Ελένη με αδύναμη φωνή, «είσαι καινούρια εδώ, έτσι δεν είναι?» «Ναι, κυρία Ελένη, είμαι εδώ 3 μήνες. Με λένε Μαρία». «Μαρία», επανέλαβε η κυρία σαν να απομνημόνευε το όνομα. «Μαρία, δεν είμαι καλά. Νιώθω ότι κάτι δεν πάει καλά μαζί μου. Αλλά κανείς δεν με ακούει. Κανείς δεν με πιστεύει». Πριν προλάβει η Μαρία να απαντήσει, η Βικτόρια μπήκε στο δωμάτιο με έναν δίσκο. Κοίταξε τη Μαρία με εκείνο το χαμόγελο που δεν έφτανε στα μάτια. «Κυρία Ελένη, έχετε πάλι σύγχυση. Είναι η κούραση. Μαρία, μπορείς να τελειώσεις τη δουλειά σου και να αφήσεις την κυρία να ξεκουραστεί, σε παρακαλώ». Η Μαρία βγήκε από το δωμάτιο, αλλά τα λόγια της κυρίας Ελένης αντιχούσαν στο μυαλό της. «Κανείς δεν με ακούει. Κανείς δεν με πιστεύει». Και εκείνη τη στιγμή η Μαρία πήρε μία απόφαση. Δεν ήξερε πώς, δεν ήξερε πότε, αλλά θα ανακάλυπτε τι συνέβαινε. Και αν χρειαζόταν, θα γινόταν η φωνή εκείνης της κυρίας που κανείς άλλος δεν άκουγε. Οι προετοιμασίες για τα Χριστούγεννα άρχισαν να κυριαρχούν στην έπαυλη. Φωτάκια τοποθετήθηκαν στον κήπο, ένα γιγάντιο δέντρο στολίστηκε στο κεντρικό σαλόνι, γυρλάντες διακόσμησαν τις πόρτες. Όλα έμοιαζαν τέλεια, γιορτινά, γεμάτα ελπίδα. Αλλά για τη Μαρία όλη αυτή η διακόσμηση είχε κάτι το δυσίωνο. Ήταν σαν να στόλιζαν μία φυλακή, μεταμφιέζοντας με λάμψη και χρώμα κάτι σάπιο που μεγάλωνε στις σκιές. Ο Αλέξανδρος εμφανίστηκε στην έπαυλη ένα απόγευμα, φέρνοντας δώρα και μιλώντας με ενθουσιασμό για το χριστουγεννιάτικο ρεβεγιόν που σχεδίαζε να οργανώσει. Ήταν τόσο απορροφημένος στα σχέδιά του που μετά βίας παρατήρησε την κατάσταση της μητέρας του. Η Βικτόρια τον συνόδευε, πάντα πρόθυμη, πάντα με τη σωστή κουβέντα, πάντα διαβεβαιώνοντας ότι όλα ήταν υπό έλεγχο. Η Μαρία παρατηρούσε τα πάντα από μακριά, καθαρίζοντας, τακτοποιώντας, όντας αόρατη όπως πάντα. Αλλά μέσα της μια αποφασιστικότητα μεγάλωνε. Δεν ήξερε ποια ήταν πραγματικά η Βικτόρια, ούτε τι σκόπευε. Αλλά ήξερε με απόλυτη βεβαιότητα ότι η κυρία Ελένη κινδύνευε και ότι αν δεν έκανε κάτι εκείνη, δεν θα έκανε κανείς. Εκείνο το βράδυ, φτάνοντας σπίτι, η Μαρία αγκάλιασε τα παιδιά της πιο δυνατά από το συνηθισμένο. Η Κατερίνα το κατάλαβε και ρώτησε αν ήταν όλα καλά. Η Μαρία χαμογέλασε, λέγοντας ότι ήταν απλώς κουρασμένη. Αλλά η αλήθεια είναι ότι φοβόταν. Φοβόταν για το τι θα μπορούσε να ανακαλύψει. Φοβόταν τις συνέπειες. Αλλά υπήρχε κάτι πιο δυνατό από τον φόβο. Η βεβαιότητα ότι το να κάνεις το σωστό, ακόμα και όταν είναι δύσκολο, είναι αυτό που μας κάνει ανθρώπους. Και έτσι, ενώ η Αθήνα συνέχιζε τον ξέφρενο ρυθμό της, ενώ τα Χριστούγεννα πλησίαζαν φέρνοντας υποσχέσεις ειρήνης και ενότητας, μέσα σε εκείνη την έπαυλη στην Κηφισιά μια σιωπηλή μάχη ξεκινούσε. Από τη μία πλευρά ισχυρές δυνάμεις που κινούνταν από σκοτεινά συμφέροντα. Από την άλλη, μια απλή γυναίκα, οπλισμένη μόνο με το θάρρος και τη συνείδησή της. Σας αρέσει αυτή η ιστορία? Πείτε μου τη γνώμη σας και πώς πιστεύετε ότι θα τελειώσει. Οι μέρες περνούσαν και ο Δεκέμβριος προχωρούσε, φέρνοντας μαζί του εκείνη τη χαρακτηριστική ζέστη του αθηναϊκού καλοκαιριού.
Τα απογεύματα ήταν αποπνικτικά, ο ουρανός γέμιζε με σκούρα σύννεφα που υπόσχονταν βροχή αλλά σπάνια την έφερναν. Στην έπαυλη της Κηφισιάς τα κλιματιστικά λειτουργούσαν ασταμάτητα, διατηρώντας όλους τους χώρους στην τέλεια θερμοκρασία. Αλλά υπήρχε ένα κρύο εκεί μέσα που κανένας θερμοστάτης δεν μπορούσε να ελέγξει. Η Μαρία ξυπνούσε κάθε μέρα νωρίτερα, γεμάτη άγχος. Ο κύριος Κώστας παρατήρησε ότι η γυναίκα του δεν κοιμόταν καλά, ότι στριφογύριζε στο κρεβάτι, ότι αναστέναζε βαθιά μέσα στη νύχτα. Τη ρώτησε αν ήταν όλα καλά στη δουλειά και η Μαρία απάντησε ναι, αλλά χωρίς πολλή πεποίθηση. Πώς να εξηγήσει στον άντρα της αυτό που η ίδια προσπαθούσε ακόμα να καταλάβει? Πώς να μιλήσει για διαισθήσεις, για βλέμματα, για μεμονωμένες λέξεις που μαζί σχημάτιζαν ένα τρομακτικό παζλ? Στη δουλειά η Μαρία άρχισε να προσέχει περισσότερο. Αντιλαμβανόταν ότι η Βικτόρια την παρακολουθούσε συχνά, ότι οι κινήσεις της παρακολουθούνταν στενά. Γι' αυτό η Μαρία προσποιήθηκε ότι ήταν απλώς αυτό που όλοι περίμεναν να είναι. Μια απλή, αφοσιωμένη υπάλληλος που καθάριζε, τακτοποιούσε και δεν έκανε ερωτήσεις. Αλλά πίσω από αυτή την πρόσωψη της κανονικότητας η Μαρία ερευνούσε. Όταν η Βικτόρια έφευγε για τα ραντεβού ή τις εξωτερικές της υποχρεώσεις, η Μαρία εκμεταλλευόταν την ευκαιρία για να πλησιάσει το δωμάτιο της κυρίας Ελένης. Δεν άγγιζε τίποτα, απλώς παρατηρούσε. Παρατήρησε ότι υπήρχε ένα κλειδωμένο ντουλάπι δίπλα στο κρεβάτι. Σημείωσε ότι ορισμένα συρτάρια είχαν πρόσφατα σημάδια, ότι είχαν ανοιχτεί και κλειστεί βιαστικά. Είδε ότι στον κάδο απορριμμάτων του ιδιωτικού μπάνιου εμφανίζονταν πάντα σκισμένες συσκευασίες, σαν κάποιος να ήθελε να κρύψει τι χρησιμοποιούνταν. Μια μέρα, ενώ καθάριζε τον διάδρομο, η Μαρία βρήκε ένα μικρό φιαλίδιο που είχε κυλήσει κάτω από ένα έπιπλο. Ήταν ένα σκούρο γυάλινο μπουκαλάκι χωρίς ετικέτα, με υπολείμματα διαφανούς υγρού στον πάτο. Πήρε το φιαλίδιο, το τύλιξε σε χαρτί κουζίνας και το έκρυψε διακριτικά στην τσέπη της ποδιάς της. Δεν ήξερε ακριβώς τι θα έκανε με αυτό, αλλά κάτι μέσα της έλεγε να το κρατήσει, να διαφυλάξει αυτό το στοιχείο. Η κυρία Ελένη από την πλευρά της βρισκόταν σε όλο και μεγαλύτερη σύγχυση. Υπήρχαν στιγμές που φαινόταν διαυγής, που τα μάτια της έλαμπαν με εκείνη την εξυπνάδα που είχε πάντα, αλλά αυτές οι στιγμές γίνονταν όλο και πιο σπάνιες και σύντομες. Τον περισσότερο καιρό παρέμενε σε μια κατάσταση λίθαργου, σαν να ζούσε σε αργή κίνηση, σαν ο κόσμος γύρω της να ήταν απλώς ένα θολό μείγμα χρωμάτων και ήχων χωρίς νόημα. Ο Αλέξανδρος επισκεπτόταν τη μητέρα του 2 ή 3 φορές την εβδομάδα, πάντα βιαστικά, πάντα απαντώντας στο κινητό του στη μέση της συζήτησης, πάντα υποσχόμενος ότι στην επόμενη επίσκεψη θα έμενε περισσότερο. Έβλεπε τη μητέρα του να φθήνει, αλλά η Βικτόρια είχε πάντα μια εξήγηση. Ήταν η φυσική διαδικασία της γύρανσης. Οι γιατροί έκαναν ό,τι μπορούσαν, ήταν θέμα υπομονής και φροντίδας. Και ο Αλέξανδρος, φορτωμένος με τις ευθύνες της εταιρείας, ήθελε να πιστεύει σε αυτές τις εξηγήσεις γιατί τον απάλασαν από την ενοχή της απουσίας του. Ένα βροχερό απόγευμα του Δεκεμβρίου συνέβη κάτι. Η Μαρία βρισκόταν στο ισόγειο, τακτοποιώντας την αποθήκη τροφίμων, όταν άκουσε έντονες φωνές από τον επάνω όροφο. Ήταν σπάνιο να υπάρχει οποιοδήποτε είδος σύγκρουσης σε εκείνο το σπίτι, όπου όλα φαίνονταν τόσο ελεγχόμενα. Ανέβηκε τις σκάλες διακριτικά και είδε από τον διάδρομο ότι η πόρτα του γραφείου ήταν μισάνοιχτη. Μέσα ήταν η Βικτόρια και μία άλλη γυναίκα που η Μαρία δεν γνώριζε. Ήταν μια γυναίκα μεγαλύτερης ηλικίας, ίσως γύρω στα 50, κομψή, με άψογα ξανθά μαλλιά και μια στάση που εξέπεμπε αυτοπεποίθηση. Οι δυο τους μιλούσαν χαμηλόφωνα, αλλά ο τόνος ήταν τεταμένος. «Γίνεσαι απερίσκεπτη», έλεγε η ξανθιά γυναίκα. «Είμαστε πολύ κοντά τώρα, δεν πρέπει να γίνουν λάθη». «Ξέρω τι κάνω», απαντούσε η Βικτόρια, με σταθερότητα. «Όλα είναι υπό έλεγχο. Η γριά είναι εντελώς εξαρτημένη. Ο γιος δεν υποψιάζεται τίποτα. Απλά πρέπει να περιμένουμε λίγο ακόμα. Και αυτή η καινούρια υπάλληλος, αυτή που κυκλοφορεί στο σπίτι». Η Βικτόρια γέλασε ξερά. «Αυτή, μία οποιαδήποτε καθαρίστρια. Δεν έχει μόρφωση, δεν έχει επιρροή. Ακόμα κι αν υποψιαζόταν κάτι, ποιος θα την άκουγε? Ηρέμησε, Βερόνικα, τίποτα δεν θα πάει στραβά». Η Μαρία ένιωσε το αίμα της να παγώνει.
Απομακρύνθηκε σιωπηλά, επιστρέφοντας στην αποθήκη, αλλά το μυαλό της ήταν σε αναταραχή. Υπήρχε λοιπόν κι άλλο άτομο μπλεγμένο. Και μιλούσαν για την κυρία Ελένη σαν να ήταν αντικείμενο, ένα εμπόδιο που έπρεπε να απομακρυνθεί. Η οργή μεγάλωσε μέσα στη Μαρία, αλλά μαζί με την οργή ήρθε και ο φόβος. Ήταν όντως απλώς μια οποιαδήποτε καθαρίστρια. Ποιος θα την πίστευε? Εκείνο το βράδυ, επιστρέφοντας σπίτι, η Μαρία πήρε μια απόφαση. Χρειαζόταν βοήθεια, αλλά δεν ήξερε σε ποιον να απευθυνθεί. Δεν μπορούσε να πάει απευθείας στον Αλέξανδρο, γιατί η Βικτόρια τον είχε πείσει απόλυτα για την ικανότητά της. Δεν μπορούσε να καλέσει την αστυνομία χωρίς συγκεκριμένες αποδείξεις. Χρειαζόταν κάποιον που να καταλάβαινε την κατάσταση, που θα μπορούσε να τη βοηθήσει να κάνει τις σωστές συνδέσεις. Ήταν η Κατερίνα, η κόρη της, που της έδωσε την ιδέα. «Μαμά, γιατί δεν ψάχνεις τον γιατρό Ανδρέα? Ήταν ο γιατρός εμπιστοσύνης της οικογένειας πριν εμφανιστεί αυτή η Βικτόρια, έτσι δεν είναι? Αν μάθει τι συμβαίνει, ίσως μπορέσει να κάνει κάτι». Η Μαρία αγκάλιασε την κόρη της δυνατά. Αυτό ήταν ο γιατρός Ανδρέας Δημητρίου. Είχε αναφερθεί μερικές φορές από την κυρία Φωτεινή, την παλιά οικονόμο που εργαζόταν στην έπαυλη για πάνω από 20 χρόνια και που απολύθηκε αμέσως μετά την ανάληψη της Βικτόριας. Η κυρία Φωτεινή είχε σχολιάσει πριν φύγει ότι ο γιατρός Ανδρέας ήταν σαν γιος για την κυρία Ελένη, ότι την παρακολουθούσε για δεκαετίες. Αλλά ξαφνικά απλώς σταμάτησε να εμφανίζεται στο σπίτι. Την επόμενη μέρα η Μαρία βρήκε τα στοιχεία επικοινωνίας του γιατρού Ανδρέα μέσω της κυρίας Φωτεινής. Τηλεφώνησε στο ιατρείο του, νευρική, κάνοντας πρόβα στο μυαλό της τι θα έλεγε. Όταν τελικά κατάφερε να του μιλήσει, η φωνή της έτρεμε. «Γιατρέ, δεν με γνωρίζετε. Με λένε Μαρία και δουλεύω στο σπίτι της κυρίας Ελένης Κωνσταντινίδου. Πρέπει οπωσδήποτε να σας μιλήσω για εκείνη. Σας παρακαλώ, είναι επίγον». Υπήρξε μια παύση από την άλλη άκρη της γραμμής. Όταν ο γιατρός Ανδρέας απάντησε, η φωνή του ήταν γεμάτη ανησυχία. «Προσπαθώ να μιλήσω με την κυρία Ελένη εδώ και μήνες, αλλά πάντα μου λένε ότι δεν μπορεί να δεχτεί επισκέψεις, ότι είναι πολύ εξασθενημένη. Τι συμβαίνει?» Έτσι ξεκίνησε μια απίθανη συμμαχία. Ο γιατρός Ανδρέας Δημητρίου ήταν ένας άντρας 62 ετών, καταξιωμένος καρδιολόγος, που παρακολουθούσε την κυρία Ελένη από τότε που ήταν μεσήλικας. Γνώριζε το πλήρες ιατρικό της ιστορικό. Ήξερε για κάθε πρόβλημα υγείας που είχε αντιμετωπίσει, για κάθε θεραπεία που είχε κάνει. Και τους τελευταίους μήνες τον είχαν συστηματικά απομακρύνει. Συμφώνησαν να συναντηθούν σε ένα διακριτικό καφέ μακριά από την Κηφισιά. Ήταν Σάββατο πρωί και η Μαρία είπε στην οικογένειά της ότι έπρεπε να τακτοποιήσει κάποιες προσωπικές υποθέσεις. Όταν έφτασε στο καφέ, βρήκε τον γιατρό Ανδρέα να την περιμένει ήδη. Ήταν ένας ψηλός άντρας με εντελώς λευκά μαλλιά, με διαπεραστικά γαλάζια μάτια που μετέδιδαν καλοσύνη και ευφυΐα. Η Μαρία τα είπε όλα. Τις παρατηρήσεις, τις συνομιλίες που είχε ακούσει, την κατάσταση της κυρίας Ελένης, την απομόνωση, τις περίεργες συσκευασίες, εκείνο το φιαλίδιο που είχε φυλάξει. Ο γιατρός Ανδρέας άκουγε σιωπηλά, αλλά το πρόσωπό του γινόταν όλο και πιο σκοτεινό. Όταν η Μαρία τελείωσε, ο γιατρός πήρε το φιαλίδιο που είχε φέρει, το εξέτασε στο φως και αναστέναξε βαθιά. «Υποψιαζόμουν ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Η κυρία Ελένη ήταν πάντα μια γυναίκα δυνατή, υγιής για την ηλικία της. Ξαφνικά αρχίζει να παρουσιάζει συμπτώματα που δεν βγάζουν νόημα και εγώ απομακρύνομαι από την υπόθεση. Αυτή η Βικτόρια Παυλίδου εμφανίστηκε από το πουθενά, με άψογα διαπιστευτήρια, αλλά προσπάθησα να ερευνήσω και δεν μπόρεσα να επιβεβαιώσω ούτε τις μισές από τις συστάσεις που παρουσίασε». «Τι μπορούμε να κάνουμε, γιατρέ?» ρώτησε η Μαρία με δάκρυα στα μάτια. «Υποφέρει και κανείς δεν κάνει τίποτα». Ο γιατρός Ανδρέας σκέφτηκε για μια στιγμή. «Χρειαζόμαστε συγκεκριμένες αποδείξεις. Θα στείλω το περιεχόμενο αυτού του φιαλιδίου για ανάλυση και εσύ πρέπει να συνεχίσεις να παρατηρείς, αλλά με μεγάλη προσοχή. Αυτοί, οι άνθρωποι όποιοι κι αν είναι, δεν θα διστάσουν να ξεφορτωθούν όποιον εμποδίσει τα σχέδιά τους. Καταλαβαίνεις τον κίνδυνο που διατρέχεις?» Η Μαρία έγνεψε καταφατικά. «Καταλαβαίνω, αλλά δεν μπορώ να μείνω με σταυρωμένα χέρια,
βλέποντας έναν αθώο άνθρωπο να υποφέρει. Η μητέρα μου πάντα μου έλεγε ότι μπορεί να μην έχουμε λεφτά, μπορεί να μην έχουμε σπουδές, αλλά πρέπει να έχουμε χαρακτήρα. Και χαρακτήρας είναι να κάνεις το σωστό, ακόμα και όταν είναι δύσκολο. Τις επόμενες μέρες, η Μαρία και ο γιατρός Ανδρέας διατηρούσαν συνεχή επαφή με διακριτικά μηνύματα. Το αποτέλεσμα της ανάλυσης του φιαλιδίου επιβεβαίωσε τις υποψίες. Υπήρχαν υπολείμματα ενός ισχυρού ηρεμιστικού φαρμάκου, του τύπου που θα έπρεπε να χρησιμοποιείται μόνο σε νοσοκομιακό περιβάλλον και με αυστηρή συνταγογράφηση. Κανείς μεσόαστας φρένας δεν θα έδινε κάτι τέτοιο σε μια ευάλωτη ηλικιωμένη χωρίς πολύ συγκεκριμένο λόγο. Εν τω μεταξύ, μέσα στην έπαυλη, η κατάσταση εντυνόταν. Τα Χριστούγεννα απήχαν μόλις 2 εβδομάδες. Το δέντρο έλαμπε στο σαλόνι, τα φωτάκια αναβόσβηναν έξω. Χριστουγεννιάτικες μελωδίες έπαιζαν απαλά από το ηχοσύστημα. Αλλά για τη Μαρία κάθε μέρα ήταν πιο τεταμένη από την προηγούμενη. Παρατήρησε ότι η Βικτόρια και η Βερόνικα, η ξανθιά γυναίκα, συναντιόνταν συχνά. Μερικές φορές στην έπαυλη, μερικές φορές η Βικτόρια έφευγε και επέστρεφε ώρες αργότερα. Η Μαρία κατάφερε να τραβήξει μια διακριτική φωτογραφία της Βερόνικας και την έστειλε στον γιατρό Ανδρέα, ο οποίος υποσχέθηκε να ερευνήσει ποια ήταν αυτή η γυναίκα. Ένα απόγευμα, ο Αλέξανδρος εμφανίστηκε στην έπαυλη συνοδευόμενος από έναν δικηγόρο. Κλείστηκαν στο γραφείο για ώρες. Όταν βγήκαν, ο Αλέξανδρος φαινόταν ταραγμένος. Η Βικτόρια ήταν μαζί του, πάντα πρόθυμη, πάντα παρούσα. Η Μαρία, που περνούσε με τη σκούπα από τον διάδρομο, άκουσε αποσπάσματα της συζήτησης. «Δεν ξέρω αν κάνω το σωστό», έλεγε ο Αλέξανδρος εμφανώς αγχωμένος. «Το κάνεις», απαντούσε η Βικτόρια με εκείνη τη γλυκιά και σταθερή φωνή. «Η μητέρα σου δεν έχει πλέον την ικανότητα να παίρνει αποφάσεις. Είναι καθήκον σου να προστατεύσεις την περιουσία της οικογένειας. Το πληρεξούσιο είναι απλώς μία τυπικότητα για να διευκολυνθούν όλα». Η Μαρία παραλίγο να ρίξει τη σκούπα. Πληρεξούσιο. Έκαναν την κυρία Ελένη να υπογράψει πληρεξούσιο. Και αν ήταν τόσο ναρκωμένη όσο φαινόταν, πιθανότατα δεν ήξερε καν τι υπέγραφε. Εκείνο το βράδυ η Μαρία τηλεφώνησε στο γιατρό Ανδρέα, απελπισμένη. Εκείνος, με τη σειρά του, είχε νέα για τη Βερόνικα. Ήταν δικηγόρος, αλλά είχε ερευνηθεί χρόνια πριν για εμπλοκή σε υποθέσεις απάτης εις βάρος ηλικιωμένων. Ποτέ δεν καταδικάστηκε λόγω έλλειψης αποδείξεων, αλλά το όνομά της εμφανιζόταν σε αρκετές δικογραφίες. Τα κομμάτια του παζλ άρχισαν να ταιριάζουν. Η Βικτόρια και η Βερόνικα δούλευαν μαζί. Το σχέδιο ήταν να απομονώσουν την κυρία Ελένη, να τη διατηρούν ναρκωμένη και σε σύγχυση, να πείσουν τον Αλέξανδρο να μεταβιβάσει νομικές εξουσίες και στη συνέχεια με κάποιο τρόπο να αποκτήσουν πρόσβαση στην περιουσία της οικογένειας. Ήταν μια εξελιγμένη απάτη, προσεκτικά σχεδιασμένη, εκτελεσμένη με ψυχρότητα, αλλά έλειπε ακόμα η οριστική απόδειξη, κάτι που θα μπορούσε να παρουσιαστεί στις αρχές, κάτι που δεν θα άφηνε καμία αμφιβολία. Ο γιατρός Ανδρέας πρότεινε να προσπαθήσουν να συλλέξουν δείγματα από τα φάρμακα που δίνονταν στην κυρία Ελένη ή ακόμα και να ηχογραφήσουν μια από τις συνομιλίες μεταξύ της Βικτόριας και της Βερόνικας. Ήταν ρυψοκίνδυνο, αλλά ήταν η μόνη διέξοδος. Η Μαρία ήξερε ότι ο χρόνος τελείωνε. Τα Χριστούγεννα πλησίαζαν και μαζί τους κάτι που προαισθανόταν ότι θα ήταν η τελική στιγμή του σχεδίου αυτών των γυναικών. Δεν ήξερε ακριβώς τι σκόπευαν να κάνουν, αλλά ένιωθε με εκείνη τη διαίσθηση που ποτέ δεν την ξεγελούσε ότι ο κίνδυνος μεγάλωνε κάθε μέρα. Εκείνο το βράδυ, πριν κοιμηθεί, η Μαρία προσευχήθηκε. Ζητούσε προστασία, ζητούσε θάρρος, ζητούσε από τον Θεό να την καθοδηγήσει σε αυτή την αποστολή που ποτέ δεν φανταζόταν ότι θα έπρεπε να αντιμετωπίσει. Και ενώ προσευχόταν, σκεφτόταν την κυρία Ελένη, ευάλωτη και μόνη σε εκείνη την τεράστια έπαυλη, περιτριγυρισμένη από ανθρώπους που θα έπρεπε να την προστατεύουν, αλλά που, στην πραγματικότητα, ήταν οι χειρότερες απειλές της. Η μάχη μόλις ξεκινούσε και η Μαρία ήξερε ότι θα έπρεπε να είναι πιο έξυπνη, πιο θαραλέα και πιο αποφασισμένη από ποτέ, γιατί από την άλλη πλευρά δεν ήταν απλώς 2 φιλόδοξες γυναίκες, αλλά ένα ολόκληρο σύστημα που επέτρεπε σε ευάλωτους ανθρώπους να γίνονται αντικείμενο εκμετάλλευσης
η εμπιστοσύνη να χρησιμοποιείται ως όπλο και η σιωπή όσων θα έπρεπε να μιλήσουν να γίνεται συνένοχη του κακού. Η εβδομάδα που προηγήθηκε των Χριστουγέννων ήταν σχεδόν αφόρητα τεταμένη. Η Αθήνα ζούσε εκείνη τη χαρακτηριστική φρενίτιδα του τέλους του έτους. Εμπορικά κέντρα γεμάτα, χαοτική κίνηση, άνθρωποι να τρέχουν από εδώ και από εκεί για τα τελευταία δώρα. Αλλά μέσα στην έπαυλη της Κηφισιάς ο χρόνος φαινόταν να έχει άλλη ταχύτητα, σαν κάθε δευτερόλεπτο να ήταν φορτωμένο με επικείμενο κίνδυνο. Η Μαρία έφτανε στη δουλειά με σφιγμένη καρδιά. Ήξερε ότι έπρεπε να δράσει, αλλά κάθε βήμα έπρεπε να είναι υπολογισμένο. Ένα λάθος, μία λέξη εκτός τόπου, ένα ύποπτο βλέμμα και όλα θα μπορούσαν να καταρρεύσουν και δεν κινδύνευε μόνο εκείνη. Η κυρία Ελένη εξαρτιόταν από αυτήν. Ο γιατρός Ανδρέας βασιζόταν σε αυτήν. Δεν υπήρχε περιθώριο για αποτυχία. Ένα πρωινό Δευτέρας, η Μαρία είχε την πρώτη της μεγάλη ευκαιρία. Η Βικτόρια έπρεπε να φύγει για να κανονίσει κάτι επίγον στην πόλη. Και για πρώτη φορά εδώ και εβδομάδες δεν άφησε κανέναν συγκεκριμένο να επιβλέπει την κυρία Ελένη. Ήταν μια σπάνια ευκαιρία, ίσως η μοναδική που θα είχε η Μαρία. Μόλις έφυγε η Βικτόρια, η Μαρία ανέβηκε στον δεύτερο όροφο, με την καρδιά να χτυπά δυνατά. Χτύπησε απαλά την πόρτα του δωματίου της κυρίας Ελένης και μπήκε. Η κυρία καθόταν στην πολυθρόνα κοιτάζοντας από το παράθυρο χωρίς πραγματικά να βλέπει τίποτα. Όταν αντιλήφθηκε τη Μαρία, γύρισε αργά το πρόσωπό της. «Μαρία», είπε, και υπήρχε κάτι διαφορετικό στη φωνή της. Λίγο περισσότερη διάβγεια, σαν για μια σύντομη στιγμή η ομίχλη, που περιέβαλε το μυαλό της να είχε διαλυθεί. «Κυρία Ελένη, πρέπει να σας μιλήσω», είπε η Μαρία, πλησιάζοντας και γονατίζοντας δίπλα στην πολυθρόνα. «Με θυμάστε? Δουλεύω εδώ και ανησυχώ πολύ για εσάς». Τα μάτια της κυρίας Ελένης γέμισαν δάκρυα. «Ξέρω ότι κάτι δεν πάει καλά μαζί μου, το νιώθω, αλλά όταν προσπαθώ να μιλήσω, κανείς δεν ακούει. Ο γιος μου, πού είναι ο γιος μου?» «Ο κύριος Αλέξανδρος δουλεύει, αλλά νοιάζεται για εσάς, κυρία Ελένη. Το πρόβλημα είναι ότι υπάρχουν άνθρωποι εδώ που δεν θέλουν το καλό σας. Άνθρωποι που σας κάνουν να είστε έτσι». Η κυρία Ελένη έπιασε το χέρι της Μαρίας με εκπληκτική δύναμη. «Αυτή η γυναίκα, η Βικτόρια, μου δίνει φάρμακα που με ζαλίζουν. Προσπαθώ να αρνηθώ, αλλά λέει ότι είναι εντολή του γιατρού. Αλλά δεν θυμάμαι κανέναν γιατρό να με εξετάζει». «Τον γιατρό Ανδρέα, τον θυμάστε?» ρώτησε η Μαρία. Τα μάτια της κυρίας Ελένης έλαμψαν από αναγνώριση. «Τον Ανδρέα, τον αγαπημένο μου Ανδρέα. Πού είναι? Γιατί δεν έρχεται πια να με δει?» «Τον απομάκρυναν από εσάς, αλλά προσπαθεί να βοηθήσει. Προσπαθούμε να βοηθήσουμε. Αλλά χρειαζόμαστε αποδείξεις, κυρία Ελένη. Θα μπορούσατε, την επόμενη φορά που η Βικτόρια θα σας δώσει ένα φάρμακο, να προσποιηθείτε ότι το πήρατε αλλά να μην το πάρετε. Ή θα μπορούσατε να ρίξετε λίγο σε ένα ποτήρι ή σε ένα χαρτί». Η κυρία Ελένη έγνεψε καταφατικά, με αποφασιστικότητα να εμφανίζεται στο κουρασμένο της βλέμμα. «Θα προσπαθήσω. Δεν είμαι πια εκείνη η δυνατή γυναίκα που ήμουν κάποτε, αλλά έχω ακόμα αρκετή δύναμη για να παλέψω». Η Μαρία ετοιμαζόταν να πει περισσότερα όταν άκουσε τον ήχο της εξώπορτας να ανοίγει. Η Βικτόρια είχε επιστρέψει νωρίτερα. Η Μαρία σηκώθηκε γρήγορα, τακτοποίησε τα μαξιλάρια στο κρεβάτι σαν να έφτιαχνε απλώς το δωμάτιο και βγήκε δευτερόλεπτα πριν η Βικτόρια ανέβει τις σκάλες. Τις επόμενες μέρες κάτι άλλαξε. Η κυρία Ελένη, με εκείνη τη σιωπηλή δύναμη που μόνο όσοι υπήρξαν δυνατοί κάποτε γνωρίζουν, άρχισε να αντιστέκεται με διακριτικούς τρόπους. Όταν η Βικτόρια της έδινε τα φάρμακα, προσποιούνταν ότι τα κατάπινε, αλλά τα έφτινε αργότερα. Έριχνε επίτηδες λίγο από το υγρό σε ένα υφασμάτινο μαντίλι. Και όποτε μπορούσε, όταν ήταν ελάχιστα διαυγής, σημείωνε πράγματα σε ένα μικρό τετράδιο που κρατούσε κρυμμένο κάτω από το στρώμα. Η Μαρία κατάφερνε να μαζεύει αυτά τα μαντίλια και να τα πηγαίνει στον γιατρό Ανδρέα, ο οποίος τα έστελνε για ανάλυση. Κάθε ανάλυση επιβεβαίωνε το ίδιο πράγμα: ισχυρά ηρεμιστικά, ακατάλληλες δόσεις για ένα άτομο της ηλικίας της κυρίας Ελένης, επικίνδυνοι συνδυασμοί ουσιών. Ήταν η απόδειξη που χρειάζονταν. Αλλά ενώ εκείνοι έχτιζαν την υπόθεση, η Βικτόρια και η Βερόνικα επιτάχυναν τα σχέδιά τους. Ο Αλέξανδρος εμφανίστηκε στην έπαυλη ένα απόγευμα, συνοδευόμενος και πάλι από τον δικηγόρο.
Αυτή τη φορά έφεραν χαρτιά για να υπογράψει η κυρία Ελένη. Η Μαρία παρακολουθούσε από μακριά, προσποιούμενη ότι καθάριζε τα έπιπλα του διαδρόμου, ενώ έβλεπε τη Βικτόρια σχεδόν να καθοδηγεί το χέρι της κυρίας για να υπογράψει έγγραφα που σαφώς δεν ήταν σε θέση να καταλάβει. Όταν όλοι βγήκαν από το δωμάτιο, η Μαρία μπήκε γρήγορα. Η κυρία Ελένη έκλαιγε σιωπηλά. «Με έκαναν να υπογράψω πράγματα. Δεν ξέρω τι ήταν. Προσπάθησα να διαβάσω, αλλά τα γράμματα μπερδεύονταν μπροστά μου». Η Μαρία αγκάλιασε την κυρία, νιώθοντας την ευθραυστότητα εκείνου του σώματος που κάποτε ήταν δυνατό. «Όλα θα πάνε καλά, κυρία Ελένη. Ο γιατρός Ανδρέας φροντίζει για όλα. Δεν θα τους αφήσουμε να σας κάνουν κακό». Εκείνο το βράδυ, ο γιατρός Ανδρέας συγκάλεσε μια επίγουσα συνάντηση. Εκτός από τη Μαρία, έφερε και κάποιον άλλον, τη δόκτορα Άννα Παπαγεωργίου, ειδική στη γεροντολογία και επίσης σε περιπτώσεις εκμετάλλευσης ηλικιωμένων. Ήταν μια γυναίκα γύρω στα 40, με αποφασιστικό βλέμμα και σταθερή στάση. Εργαζόταν σε μια οργάνωση που υπερασπιζόταν τα δικαιώματα των ευάλωτων ατόμων. Όταν ο γιατρός Ανδρέας έδειξε όλες τις αποδείξεις που είχαν συλλέξει, η δόκτωρα Άννα σοκαρίστηκε εμφανώς. «Αυτό είναι πιο σοβαρό από ό,τι φανταζόμουν. Έχουμε εδώ μια σαφή περίπτωση χειραγώγησης, ακατάλληλης νάρκωσης και πιθανής απόπειρας υπεξαίρεσης, αλλά πρέπει να δράσουμε γρήγορα. Αν έχουν ήδη αποκτήσει πληρεξούσια και υπογραφές σε έγγραφα, το επόμενο βήμα μπορεί να είναι ακόμα πιο δραστικό». «Τι εννοείτε?» ρώτησε η Μαρία, φοβούμενη ήδη την απάντηση. Η δόκτωρα Άννα αναστέναξε. «Σε τέτοιες περιπτώσεις, όταν οι άνθρωποι αντιλαμβάνονται ότι αποκαλύπτονται, μπορεί να προσπαθήσουν να επιταχύνουν το τελικό σχέδιο. Πρέπει να βγάλουμε την κυρία Ελένη από εκείνο το σπίτι αμέσως και να εμπλέξουμε τις αρχές». «Και ο Αλέξανδρος?» ρώτησε ο γιατρός Ανδρέας. «Είναι ο γιος, έχει την νόμιμη εξουσία. Πώς θα τον πείσουμε ότι τον χειραγωγούν?» Τότε είχαν μια ιδέα. Η δόκτωρα Άννα πρότεινε να οργανώσουν μια παρέμβαση, μια συνάντηση όπου θα παρουσίαζαν όλες τις αποδείξεις στον Αλέξανδρο. Αλλά έπρεπε να γίνει με προσοχή, μακριά από την επιρροή της Βικτόριας. Χρειάζονταν το στοιχείο του ευνηδιασμού. Το σχέδιο καταστρώθηκε. Η Μαρία θα έπιθε τον Αλέξανδρο να έρθει στην έπαυλη σε μια συγκεκριμένη ώρα, όταν η Βικτόρια θα είχε φύγει. Θα έβρισκε μια δικαιολογία, θα έλεγε ότι η κυρία Ελένη τον ζητούσε επειγόντως. Όταν θα έφτανε, θα έβρισκε όχι μόνο τη μητέρα του, αλλά και τον γιατρό Ανδρέα και τη δόκτωρα Άννα, με όλες τις αποδείξεις συγκεντρωμένες. Ήταν ρυψοκίνδυνο. Αν το ανακάλυπτε η Βικτόρια, όλα θα μπορούσαν να καταρρεύσουν, αλλά ήταν η μόνη τους ευκαιρία. Η μέρα που επιλέχθηκε ήταν η παραμονή των Χριστουγέννων. Η Βικτόρια είχε ένα ραντεβού που θα διαρκούσε τουλάχιστον 2 ώρες. Η Μαρία το είχε επιβεβαιώσει, ελέγχοντας διακριτικά την ατζέντα που βρισκόταν στην κουζίνα. Επικοινώνησαν με τον Αλέξανδρο και συμφώνησε να έρθει, ανήσυχος για το τι θα μπορούσε να συμβαίνει με τη μητέρα του. Όταν έφτασε η στιγμή, η Μαρία ένιωθε την καρδιά της να χτυπά δυνατά. Βρισκόταν στην έπαυλη, επιβλέποντας τα πάντα, ενώ η Βικτόρια ετοιμαζόταν να φύγει. Η γυναίκα ήταν ιδιαίτερα κομψή εκείνη την ημέρα, σαν να ήξερε ότι κάτι σημαντικό επρόκειτο να συμβεί. Πριν φύγει, κοίταξε τη Μαρία με εκείνο το ψεύτικο χαμόγελο. «Θα μείνεις εδώ μέχρι να γυρίσω?» ρώτησε. «Ναι, κυρία, θα προσέχω το σπίτι». «Ωραία. Και Μαρία, μην αφήσεις κανέναν να ανέβει στο δωμάτιο της κυρίας Ελένης. Χρειάζεται απόλυτη ησυχία». «Κατανοητό». «Κατανοητό», απάντησε η Μαρία, αλλά μέσα της ένιωθε μια αυξανόμενη οργή. Αυτή η γυναίκα ήταν τόσο κοινική, τόσο ψυχρή. Μόλις έφυγε η Βικτόρια, η Μαρία τηλεφώνησε στον γιατρό Ανδρέα και στη δόκτωρα Άννα. Έφτασαν 15 λεπτά αργότερα, φέρνοντας φακέλους γεμάτους έγγραφα και εκθέσεις. Ο Αλέξανδρος έφτασε αμέσως μετά, ανήσυχος και μπερδεμένος. «Τι συμβαίνει εδώ?» ρώτησε βλέποντας τον γιατρό Ανδρέα. «Γιατρέ, έχετε μήνες να επισκεφτείτε τη μητέρα μου». «Και ξέρεις γιατί?» απάντησε ο γιατρός Ανδρέας, με τη φωνή του γεμάτη συγκρατημένη συγκίνηση. «Γιατί με απομάκρυναν συστηματικά. Και τώρα θα σου δείξω το γιατί». Την επόμενη ώρα, στο γραφείο της έπαυλης, ο γιατρός Ανδρέας και η δόκτωρα Άννα παρουσίασαν όλες τις αποδείξεις.
τις τοξικολογικές εκθέσεις που έδειχναν τις ακατάλληλες ουσίες, τις σημειώσεις της Μαρίας για τις ύποπτες συμπεριφορές, τις πληροφορίες για το παρελθόν της Βερόνικας, τα έγγραφα που η κυρία Ελένη είχε αναγκαστεί να υπογράψει. Ο Αλέξανδρος άκουγε τα πάντα σιωπηλά και το πρόσωπό του γινόταν όλο και πιο χλωμό. Περνούσε τα χέρια του στα μαλλιά, ανέπνεε βαθιά, σαν να προσπαθούσε να επεξεργαστεί κάτι που ήταν αδύνατο να πιστέψει. «Όχι, δεν μπορεί να είναι. Η Βικτόρια προτάθηκε από ένα αξιόπιστο γραφείο, έχει όλα τα διαπιστευτήρια». Η δόκτωρα Άννα άνοιξε έναν άλλο φάκελο. «Τα διαπιστευτήρια είναι πλαστά, Αλέξανδρε. Το ερευνήσαμε. Το γραφείο που την πρότεινε δημιουργήθηκε μόλις πριν από 8 μήνες. Έχει εικονική διεύθυνση και ο ιδιοκτήτης δεν υπάρχει στα επίσημα αρχεία. Ήταν όλα μια πολύ καλά στημένη απάτη. Και η μητέρα μου...» Ο Αλέξανδρος κατάπιε με δυσκολία. Τι της έκαναν? Την άρκωναν, την απομόνωναν, προετοίμαζαν το έδαφος για να αναλάβουν τον έλεγχο της περιουσίας. Με τα πληρεξούσια που υπέγραψες και τα έγγραφα που αναγκάστηκε να υπογράψει η μητέρα σου, θα είχαν πρόσβαση σε όλα. Και η μητέρα σου, όλο και πιο εξασθενημένη, τελικά δεν θα είχε τρόπο να αντισταθεί ή να καταγγείλει. Ο Αλέξανδρος σηκώθηκε, παραπατώντας. «Πρέπει να ανέβουμε. Πρέπει να δω τη μητέρα μου». Ανέβηκαν μαζί. Η κυρία Ελένη ήταν στην πολυθρόνα, αλλά όταν είδε τον γιο της να μπαίνει συνοδευόμενος από τον γιατρό Ανδρέα, κάτι στα μάτια της άλλαξε. Άπλωσε τα χέρια της και ο Αλέξανδρος έτρεξε να την αγκαλιάσει. «Μαμά, συγγνώμη. Συγγνώμη που δεν το κατάλαβα. Συγγνώμη που ήμουνα τόσο απόν». Η κυρία Ελένη έκλαιγε και για πρώτη φορά εδώ και μήνες ήταν δάκρυα ανακούφισης. «Γιέ μου, αγαπημένε μου γιέ». Εκείνη τη στιγμή άκουσαν τον θόρυβο της εξώπορτας να ανοίγει. Η Βικτόρια είχε επιστρέψει νωρίτερα από το αναμενόμενο. Η Μαρία κατέβηκε τρέχοντας τις σκάλες και είδε τη γυναίκα να μπαίνει, ακολουθούμενη από τη Βερόνικα. Όταν η Βικτόρια είδε τη Μαρία, το πρόσωπό της άλλαξε εντελώς. Το ψεύτικο χαμόγελο εξαφανίστηκε, δίνοντας τη θέση του σε μια ψυχρή και υπολογιστική έκφραση. «Πού είναι ο Αλέξανδρος? Το αυτοκίνητό του είναι στο γκαράζ». Πριν προλάβει η Μαρία να απαντήσει, ο Αλέξανδρος εμφανίστηκε στην κορυφή της σκάλας, συνοδευόμενος από τον γιατρό Ανδρέα και τη δόκτωρα Άννα. «Είμαι εδώ, Βικτόρια, και νομίζω ότι έχουμε πολλά να πούμε». Αυτό που ακολούθησε ήταν μια τεταμένη αντιπαράθεση. Η Βικτόρια προσπάθησε να διατηρήσει την πρόσωψη, αλλά όταν της παρουσιάστηκαν οι αποδείξεις, όταν κατάλαβε ότι δεν υπήρχε πλέον διέξοδος, η μάσκα τελικά έπεσε. Εκείνη και η Βερόνικα προσπάθησαν να επιχειρηματολογήσουν, να απειλήσουν, αλλά ο Αλέξανδρος είχε ήδη καλέσει την αστυνομία. Όταν έφτασαν οι αστυνομικοί, η Βικτόρια και η Βερόνικα οδηγήθηκαν για κατάθεση. Έγγραφα κατασχέθηκαν. Έρευνες ξεκίνησαν. Και η κυρία Ελένη, επιτέλους ελεύθερη από εκείνη τη σιωπηλή φυλακή, άρχισε την ανάρρωσή της. Εκείνο το βράδυ των Χριστουγέννων, ενώ τα φώτα της πόλης αναβόσβηναν, έξω και οι εκκλησίες χτυπούσαν τις καμπάνες τους, στην έπαυλη της Κηφισιάς υπήρχε μια γαλήνη που είχε καιρό να νιώσει. Η κυρία Ελένη κοιμόταν ήσυχα, επιτέλους χωρίς τις ουσίες που την κρατούσαν αιχμάλωτη στο ίδιο της το σώμα. Και δίπλα της, φυλάγοντας τον ύπνο της, ήταν ο γιος της ο Αλέξανδρος, που υποσχέθηκε στον εαυτό του ότι ποτέ ξανά δεν θα επέτρεπε στη δουλειά να τον απομακρύνει από αυτό που πραγματικά είχε σημασία. Τα Χριστούγεννα εκείνης της χρονιάς ήταν διαφορετικά από όλα τα άλλα. Δεν υπήρξε το περίτεχνο ρεβεγιόν που είχε σχεδιάσει ο Αλέξανδρος, δεν υπήρξαν δεκάδες καλεσμένοι, δεν υπήρξε εκείνη η ψυχρή επισημότητα που πάντα χαρακτήριζε τις γιορτές στην έπαυλη. Ανταυτού υπήρξε απλότητα, αλήθεια και για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό γνήσια αγάπη. Η κυρία Ελένη πέρασε τις πρώτες μέρες μετά την αποκάλυψη υπό αυστηρή ιατρική παρακολούθηση. Ο γιατρός Ανδρέας έφερε μια ομάδα εμπιστοσύνης που την εξέτασε πλήρως, κάνοντας λεπτομερείς εξετάσεις για να αξιολογήσει τη ζημιά που προκλήθηκε από τις ουσίες που είχε αναγκαστεί να λάβει. Τα νέα ήταν ταυτόχρονα ανησυχητικά και ελπιδοφόρα. Το σώμα της είχε επηρεαστεί σοβαρά, αλλά με την κατάλληλη φροντίδα και χρόνο θα μπορούσε να αναρρώσει σχεδόν πλήρως. Κατά τη διάρκεια αυτών, των πρώτων ημερών, ο Αλέξανδρος πρακτικά έμενε στην έπαυλη. Ακύρωσε συσκέψεις, ανέβαλε ταξίδια, ανέθεσε ευθύνες. Για πρώτη φορά εδώ και χρόνια,
η απόλυτη προτεραιότητά του δεν ήταν η εταιρεία, αλλά η μητέρα του. Και σε αυτή την αλλαγή εστίασης άρχισε να ανακαλύπτει πράγματα για τον εαυτό του που είχε ξεχάσει. Πέρασε ώρες δίπλα στο κρεβάτι της κυρίας Ελένης, απλώς συζητώντας. Εκείνη, σιγά σιγά, ανέκτησε τη διάβγειά της και μαζί της ήρθαν και οι αναμνήσεις. Διηγούνταν ιστορίες από την παιδική ηλικία του Αλέξανδρου, από τις εποχές που ο σύζυγός της ζούσε ακόμα, από τα όνειρα που είχαν χτίσει μαζί. Και ο Αλέξανδρος, ακούγοντας αυτές τις ιστορίες, συνειδητοποιούσε πόσο είχε απομακρυνθεί όχι μόνο από τη μητέρα του, αλλά και από τις ίδιες του τις ρίζες. Ένα απόγευμα, ενώ παρακολουθούσε τη μητέρα του να κοιμάται γαλήνια, ο Αλέξανδρος είχε μια συζήτηση με τον γιατρό Ανδρέα στον κήπο της έπαυλης. Τα χριστουγεννιάτικα δέντρα ήταν ακόμα αναμένα, αλλά τώρα το φως τους φαινόταν να φέρνει αληθινή ελπίδα. «Ήμουν ανόητος, γιατρέ. Ένας ανόητος τυφλωμένος από τη φιλοδοξία και την αλαζονία να πιστεύω ότι τα χρήματα και η άνεση ήταν αρκετά». Ο γιατρός Ανδρέας έβαλε το χέρι του στον ώμο του νεότερου άνδρα. «Δεν είσαι ο πρώτος, ούτε θα είσαι ο τελευταίος που κάνει αυτό το λάθος, Αλέξανδρε. Το σημαντικό είναι ότι το είδες εγκαίρος. Η μητέρα σου είναι ακόμα εδώ. Μπορεί ακόμα να αναρρώσει. Πολλοί άνθρωποι δεν έχουν αυτή τη δεύτερη ευκαιρία. Και σε ποιον το χρωστάω αυτό? Στη Μαρία. Μια υπάλληλο που μετά βίας γνωρίζω, που δεν είχε καμία υποχρέωση να ρισκάρει, αλλά που έκανε αυτό που εγώ, ο γιος, θα έπρεπε να είχα κάνει». Η Μαρία εκείνες τις μέρες προσπάθησε να διατηρήσει τη φυσιολογική της ρουτίνα. Δεν ήθελε αναγνώριση, δεν αναζητούσε τα φώτα της δημοσιότητας, αλλά ο Αλεξάνδρος δεν θα επέτρεπε το θάρρος της να περάσει απαρατήρητο. Την κάλεσε για μια συζήτηση στο γραφείο και όταν η Μαρία μπήκε, νευρική, νομίζοντας ότι ίσως θα την απέλυαν τώρα που η κρίση είχε περάσει, βρήκε κάτι πολύ διαφορετικό. «Μαρία», άρχισε ο Αλέξανδρος με τη φωνή του σπασμένη από τη συγκίνηση, «δεν ξέρω καν από πού να αρχίσω να σε ευχαριστώ για αυτό που έκανες. Έσωσες τη μητέρα μου, έσωσες την οικογένειά μου και το έκανες ρισκάροντας τη δουλειά σου, την ασφάλειά σου, χωρίς να ζητήσεις τίποτα σε αντάλλαγμα». Η Μαρία με δάκρυα στα μάτια απάντησε, «Έκανα απλώς το σωστό, κύριε Αλέξανδρε. Η κυρία Ελένη είναι ένας καλός άνθρωπος. Δεν της άξιζε να υποφέρει έτσι. Και δεν ήμουν μόνο εγώ, ήταν ο γιατρός Ανδρέας, η δόκτωρ Άννα, πολλοί άνθρωποι βοήθησαν. Παρ' όλα αυτά, εσύ έκανες το πρώτο βήμα. Εσύ είχες το θάρρος όταν όλοι οι άλλοι κοιτούσαν αλλού. Και γι' αυτό θέλω να ξέρεις ότι από σήμερα δεν είσαι πλέον απλώς μια υπάλληλος σε αυτό το σπίτι. Είσαι μέλος αυτής της οικογένειας». Ο Αλέξανδρος έκανε τότε κάτι που εξέπληξε τη Μαρία. Της πρόσφερε μια εντελώς διαφορετική θέση. Θα γινόταν διαχειρίστρια του σπιτιού με δίκαιο μισθό και όλες τις απαραίτητες παροχές. Επιπλέον, της εγγυήθηκε ότι τα παιδιά της θα είχαν πλήρεις υποτροφίες σε καλά σχολεία και ότι οποιαδήποτε ανάγκη της οικογένειας θα καλυπτόταν. Η Μαρία έκλαψε. Έκλαψε από ανακούφιση, από ευγνωμοσύνη, από ευτυχία. Αλλά κυρίως έκλαψε γιατί επιτέλους ένιωθε ότι η δικαιοσύνη είχε αποδοθεί, ότι το καλό είχε επικρατήσει, ότι η πίστη της στο να κάνει το σωστό είχε ανταμοιφθεί. Εν τω μεταξύ, οι έρευνες για τη Βικτόρια και τη Βερόνικα προχωρούσαν. Η αστυνομία ανακάλυψε ότι ήταν μέρος ενός μεγαλύτερου κυκλώματος, ότι υπήρχαν και άλλα θύματα, άλλες οικογένειες που είχαν εξαπατηθεί. Πλαστά έγγραφα, κρυφοί τραπεζικοί λογαριασμοί, ένα πολύπλοκο δίκτυο απάτης αποκαλύφθηκε. Οι δύο γυναίκες θα αντιμετώπιζαν μακροχρόνιες δίκες και οι πιθανότητές τους για ελευθερία ήταν ελάχιστες. Η ιστορία έφτασε στις σελίδες των εφημερίδων. Έγινε είδηση στα δελτία ειδήσεων. Η Μαρία, που πάντα ήταν αόρατη, βρέθηκε ξαφνικά στο επίκεντρο της προσοχής. Δημοσιογράφοι ήθελαν να της πάρουν συνέντευξη, τηλεοπτικές εκπομπές την καλούσαν. Αλλά εκείνη αρνήθηκε τις περισσότερες. Έδωσε μόνο μία συνέντευξη σε μια τοπική εφημερίδα, όπου είπε απλά «Έκανα αυτό που κάθε άνθρωπος θα έπρεπε να κάνει. Το να φροντίζεις τον συνάνθρωπό σου δεν θα έπρεπε να είναι η εξαίρεση, θα έπρεπε να είναι ο κανόνας». Η κυρία Φωτεινή, η παλιά οικονόμος που είχε απολυθεί από τη Βικτόρια, επέστρεψε στην έπαυλη. Ο Αλέξανδρος την αναζήτησε προσωπικά. Ζήτησε συγγνώμη που δεν είχε ερευνήσει την ξαφνική αποχώρησή της και την προσκάλεσε ξανά να εργαστεί αν το ήθελε. Η κυρία Φωτεινή δέχτηκε
και ήταν συγκινητικό να βλέπει κανείς την επανένωσή της με την κυρία Ελένη. Οι δύο γυναίκες αγκαλιάστηκαν και έκλαψαν, μια φιλία δεκαετιών που αποκαταστάθηκε. Καθώς έφτανε ο Ιανουάριος, η κυρία Ελένη βελτιωνόταν ορατά. Η δύναμή της επέστρεφε σιγά-σιγά. Άρχισε να περπατά στον κήπο, να κάθεται στη βεράντα για να απολαμβάνει τον ήλιο, να χαμογελά ξανά. Και με τη σωματική της ανάρρωση ερχόταν και μια συναισθηματική μεταμόρφωση. Συνειδητοποιούσε ότι είχε κερδίσει μια δεύτερη ευκαιρία και ήταν αποφασισμένη να την αξιοποιήσει. Ένα πρωινό του Ιανουαρίου, με τον δυνατό ήλιο που χαρακτηρίζει το αθηναϊκό καλοκαίρι, η κυρία Ελένη συγκέντρωσε στον κήπο τους ανθρώπους που της είχαν σώσει τη ζωή. Ήταν εκεί η Μαρία και η οικογένειά της, ο γιατρός Ανδρέας, η δόκτωρ Άννα, η κυρία Φωτεινή και φυσικά ο Αλέξανδρος. «Δεν ξέρω αν θα καταφέρω να εκφράσω με λόγια αυτό που νιώθω», άρχισε η κυρία Ελένη, με τη φωνή της ακόμα λίγο αδύναμη αλλά γεμάτη συγκίνηση. «Μου δώσατε κάτι περισσότερο από τη ζωή μου πίσω. Μου δείξατε ότι υπάρχει ακόμα καλοσύνη σε αυτόν τον κόσμο, ότι υπάρχουν ακόμα άνθρωποι πρόθυμοι να παλέψουν για το σωστό, ακόμα και όταν είναι δύσκολο, ακόμα και όταν είναι επικίνδυνο». Κοίταξε ιδιαίτερα τη Μαρία. «Εσύ, αγαπημένη μου Μαρία, προέρχεσαι από ένα μέρος όπου η ζωή δεν είναι εύκολη, όπου κάθε μέρα είναι ένας αγώνας. Κι όμως βρήκες χρόνο και θάρρος να παλέψεις και για μένα. Μου έμαθες ότι η αξιοπρέπεια δεν έχει να κάνει με τα χρήματα ή την κοινωνική θέση. Έχει να κάνει με το χαρακτήρα. Και εσύ έχεις περισσότερο χαρακτήρα από πολλούς ανθρώπους που γνώρισα στους υψηλότερους κύκλους της κοινωνίας». Η Μαρία έκλαιγε, όπως και όλοι οι παρευρισκόμενοι. Η κυρία Ελένη συνέχισε. «Γι' αυτό αποφάσισα να κάνω κάποιες αλλαγές στη ζωή μου. Θα δημιουργήσω ένα ίδρυμα, με ένα σημαντικό μέρος της περιουσίας μου, αφιερωμένο στην προστασία των ηλικιωμένων σε ευάλωτη κατάσταση. Θα ονομάζεται Ίδρυμα Ελένης Κωνσταντινίδου για την προστασία των ηλικιωμένων. Και θέλω εσείς, όλοι εσείς που με σώσατε, να είστε μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου». Υπήρξε μια στιγμή συγκινητικής σιωπής και μετά όλοι αγκαλιάστηκαν. Ήταν κάτι περισσότερο από μια προσωπική νίκη. Ήταν η μετατροπή μιας σχεδόν ολοκληρωμένης τραγωδίας σε κάτι που θα μπορούσε να βοηθήσει εκατοντάδες, ίσως χιλιάδες άλλους ανθρώπους. Ο Αλέξανδρος πέρασε επίσης μια βαθιά μεταμόρφωση. Αναδιάρθρωσε την εταιρεία του, προσέλαβε έμπιστους διευθυντές για να αναλάβουν μέρος των ευθυνών του και άρχισε να αφιερώνει τον μισό του χρόνο στο ίδρυμα που δημιουργούσε η μητέρα του. Ανακάλυψε ότι υπήρχε μεγαλύτερη ικανοποίηση στο να κάνει τη διαφορά στη ζωή των ανθρώπων παρά στο να συσσωρεύει απλώς περισσότερα μηδενικά στον τραπεζικό του λογαριασμό. Και η Μαρία, η απίθανη ηρωίδα όλης αυτής της ιστορίας, συνέχισε να είναι αυτή που ήταν πάντα, μια απλή εργατική γυναίκα με τεράστια καρδιά. Δέχτηκε τη νέα θέση αλλά δεν άλλαξε την ουσία της. Συνέχισε να παίρνει τα μέσα μαζικής μεταφοράς που και που, συνέχισε να μένει στο περιστέρι, συνέχισε να είναι κοντά στους γειτονές της. Η διαφορά ήταν ότι τώρα είχε τους πόρους για να βοηθήσει όχι μόνο την οικογένειά της, αλλά και την κοινότητά της. Ο γιος της, ο Γιάννης, βρήκε μια καλύτερη δουλειά. Η Κατερίνα κέρδισε μια υποτροφία για μεταπτυχιακό. Ο Τάσος πήγε σε ένα ποιοτικό ιδιωτικό σχολείο. Και ο κύριος Κώστας, ο εργατικός σύζυγος, μπόρεσε επιτέλους να μειώσει τον φόρτο εργασίας του και να περνά περισσότερο χρόνο με την οικογένεια. Η ζωή των Παπαδόπουλων είχε αλλάξει, όχι επειδή έγιναν πλούσιοι, αλλά επειδή επιτέλους είχαν τις ευκαιρίες που πάντα άξιζαν. Μήνες αργότερα, ένα φθινοπορεινό απόγευμα, με την Αθήνα ντυμένη σε πορτοκαλί αποχρώσεις από τον ήλιο που έδιε, η κυρία Ελένη και η Μαρία κάθονταν στον κήπο πίνοντας τσάι. Είχαν αναπτύξει μια γνήσια φιλία, μια σύνδεση που ξεπερνούσε τις κοινωνικές τάξεις και τις διαφορές ηλικίας. «Ξέρεις, Μαρία», είπε η κυρία Ελένη, «πέρασα όλη μου τη ζωή χτίζοντας μια αυτοκρατορία, συσσωρεύοντας περιουσιακά στοιχεία, παλεύοντας για αναγνώριση. Και στο τέλος, αυτός που με έσωσε δεν ήταν κανείς από τον κοινωνικό μου κύκλο, κανείς από τις φιλίες μου δεκαετιών. Ήσουν εσύ, μια γυναίκα που μετά βίας γνώριζα, που δεν είχες τίποτα να κερδίσεις, αλλά είχες τα πάντα να χάσεις». Η Μαρία χαμογέλασε. «Είναι γιατί δεν επιλέγουμε να κάνουμε το σωστό σκεπτόμενοι τι θα κερδίσουμε, κυρία Ελένη. Το κάνουμε γιατί είναι το σωστό, τόσο απλά».
Η κυρία Ελένη έπιασε το χέρι της Μαρίας. «Είσαι σοφή, το ήξερες. Πιο σοφή από πολλούς καθηγητές που γνώρισα, από πολλά στελέχη με τα οποία διαπραγματεύτηκα. Η ζωή σου έμαθε πράγματα που δεν υπάρχουν στα βιβλία. Και εσείς μου μάθατε ότι ποτέ δεν είναι αργά για να ξαναρχίσεις, να αλλάξεις, να γίνεις καλύτερος άνθρωπος. Κοιτάξτε εσάς τώρα, δημιουργώντας αυτό το ίδρυμα, βοηθώντας τόσους ανθρώπους. Αυτή είναι μια αληθινή κληρονομιά». Οι δύο γυναίκες έμειναν εκεί, σε φιλική σιωπή, παρατηρώντας τον κήπο, τα δέντρα να λυκνίζονται απαλά στον άνεμο. Και εκείνη τη στιγμή και οι δύο ήξεραν ότι είχαν ευλογηθεί. Η κυρία Ελένη που σώθηκε, η Μαρία που είχε το θάρρος να σώσει, και οι δύο που βρήκαν η μία στην άλλη κάτι πολύτιμο, μία αληθινή φιλία, χτισμένη όχι πάνω στη σκοπιμότητα ή το συμφέρον, αλλά στον αμοιβαίο σεβασμό και την κοινή ανθρωπιά. Η ιστορία της Ελένης και της Μαρίας διαδόθηκε. Έγινε παράδειγμα σε διαλέξεις, υπόθηκε σε σχολεία, ενέπνευσε άλλους ανθρώπους να μην σιωπούν μπροστά στην αδικία. Και το Ίδρυμα Ελένης Κωνσταντινίδου για την προστασία των ηλικιωμένων μεγάλωσε, βοήθησε χιλιάδες ανθρώπους, εμπόδισε να συμβούν άλλες παρόμοιες περιπτώσεις. Χρόνια αργότερα, κοιτάζοντας πίσω, όλοι όσοι ενεπλάκησαν σε εκείνη την ιστορία συμφωνούσαν σε ένα πράγμα. Μερικές φορές, οι άγγελοι που στέλνει ο Θεός δεν έρχονται με φτερά και φωτοστέφανα. Έρχονται με ποδιά εργασίας, σκληρά χέρια και αγνή καρδιά. Έρχονται μεταμφιεσμένοι σε συνηθισμένους ανθρώπους, κάνοντας εξαιρετικά πράγματα, απλώς επειδή πιστεύουν ότι είναι το σωστό. Και έτσι, σε εκείνη τη γιγάντια πόλη που λέγεται Αθήνα, όπου εκατομμύρια ιστορίες συμβαίνουν κάθε μέρα, αυτή η συγκεκριμένη ιστορία θάρρους, δικαιοσύνης και λύτρωσης έμεινε χαραγμένη. Όχι στις εφημερίδες, όχι στα βιβλία της ιστορίας, αλλά εκεί που πραγματικά έχει σημασία. Στις καρδιές των ανθρώπων που την έζησαν και την είδαν και στις ζωές που μεταμορφώθηκαν από αυτήν. Γιατί στο τέλος αυτό που μένει δεν είναι τα υλικά αγαθά, δεν είναι οι τίτλοι ή οι κοινωνικές θέσεις. Αυτό που μένει είναι οι δεσμοί που χτίζουμε, οι ζωές που αγγίζουμε, το καλό που κάνουμε όταν κανείς δεν κοιτάζει. Και σε αυτόν τον τομέα η Μαρία Παπαδοπούλου, μια απλή υπάλληλος μιας έπαυλης στην Αθήνα, ήταν πιο πλούσια από ό,τι θα μπορούσε ποτέ να μετρήσει οποιαδήποτε περιουσία. Τέλος της ιστορίας, αγαπητοί ακροατές, ελπίζουμε η ιστορία της κυρίας Ελένης και της Μαρίας να άγγιξε την καρδιά σας. Αν συγκινηθήκατε με αυτή την αφήγηση θάρρους, δικαιοσύνης και συμπόνιας, αφήστε το like σας, εγγραφείτε στο κανάλι και πείτε μας στα σχόλια ποια στιγμή σας σημάδεψε περισσότερο. Κάθε μέρα φέρνουμε έντονες ιστορίες σαν αυτή που αποκαλύπτουν την πιο βαθιά και αληθινή πλευρά της ανθρώπινης ψυχής, δείχνοντας ότι το καλό μπορεί πάντα να επικρατήσει όταν θαραλέοι άνθρωποι αποφασίζουν να μην σιωπήσουν. Σας περιμένουμε στο επόμενο επεισόδιο με μια ακόμα ιστορία που θα ταράξει τα συναισθήματά σας και θα σας κάνει να αναλογιστείτε τι πραγματικά έχει σημασία στη ζωή.